Φωτιά έχει πάρει εδώ και λίγες ώρες η ευρύτερη περιοχή του Κούρσκ, καθώς όπως αναφέρουν πληροφορίες ρωσικών μέσων ενημέρωσης, κατέφθασαν μονάδες του ρωσικού τακτικού στρατού αλλά και των ειδικών δυνάμεων μαζί με εφεδρείες που βρισκόντουσαν στα μετώπισθεν και ανέμεναν να προωθηθούν σε μέτωπα της Ουκρανίας, ξεκινώντας να επιχειρούν εναντίον των Ουκρανικών δυνάμεων που εισέβαλαν και κατάφεραν να μπουν αρκετά χιλιόμετρα μέσα στο ρωσικό έδαφος, αφού μέχρι στιγμής οι μονάδες που αντιμετώπιζαν τους Ουκρανούς δεν ήταν αυτές που θα μπορούσαν να εξαλείψουν μια τόσο μεγάλη απειλή, καθώς ο αριθμός των Ουκρανών που συμμετέχουν αυξήθηκε σε κάποιες χιλιάδες. Αυτές οι πληροφορίες είναι αδύνατον φυσικά να επιβεβαιωθούν αυτή τη στιγμή, αλλά σύμφωνα με την επίσημη ρωσική πλευρά, το σφυροκόπημα των Ρώσων εναντίον των Ουκρανών έχει ήδη ξεκινήσει από χθες και το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας έχει φροντίσει να το επιβεβαιώσει αυτό και οπτικά, δίνοντας δημοσιότητα πλήθος με βίντεο, είτε με ρωσικά drone που καταρρίπτουν ουκρανικά μετά από σύγκρουση, είτε με χρήση δικτυού που τους ρίχνουν, είτε ακόμα και με την καταστροφή ουκρανικών στρατιωτικών οχημάτων και αποθηκών πυρομαχικών πεδίου με ρωσικά drones Lancet, πυρά πυροβολικού κτλ. Επίσης φαίνεται ότι η ρωσική αεροπορία σφυροκοπάει πλέον ανελαίητα τους Ουκρανούς είτε με μαχητικά αεροσκάφη Sukhoi 25 είτε με Sukhoi 34 που χτυπούν τους Ουκρανούς με Vovens FAB, αφού από τις πρώτες ώρες των μαχών οι ρωσικές δυνάμεις κατέστρεψαν τα δύο κύρια αντιαεροπορικά συστήματα που είχαν οι Ουκρανοί στην περιοχή, δύο Buk M1. Μάλιστα πριν από λίγη ώρα οι Ρώσοι έδωσαν στη δημοσιότητα και βίντεο από ρωσικό Sukhoi 34 που έκανε ρήψη κατευθυνόμενης βόμβας FAB 3000 σε μία από τις περιοχές του Σούμι, καταστρέφοντας ένα προσωρινό σημείο ανάπτυξης των Ουκρανών, καθώς η Ουκρανική ηγεσία έχει μεταφέρει σε αυτή την περιοχή εφεδρείες που πολύ πιθανόν να ρίξει στη μάχη. Θα μπορούσαμε λοιπόν να πούμε ότι ξεκίνησε ρωσική επίθεση, αλλά καλύτερα να αναμείνουμε λίγο ώστε να έχουμε καλύτερα επιβεβαιωμένες πληροφορίες, όπως με την έκταση που έχουν καταλάβει έως τώρα οι Ουκρανοί και που ρωσικά και δυτικά μέσα ενημέρωσης σχεδόν συμφωνούν. Αυτό πάντως που λένε οι δυτικοί αναλυτές περί άνοιξης από τους Ουκρανούς ενός νέου μετώπου ώστε να αποτραβηχτούν ρωσικές μονάδες από αλλού είναι αν μη τι άλλο ανοησία, αφού η Ουκρανία έχει πρόβλημα με τον αριθμό του ανθρώπινου δυναμικού που διαθέτει και όχι η Ρωσία. Έτσι, η ανάλυση ρωσικών μέσων ενημέρωσης περί προσπάθειας κατάληψης του πυρηνικού σταθμού του Κούρσκ ή απλά μιας κίνησης εντυπωσιασμού, που όμως θα καταλήξει και πάλι σε ουκρανική τραγωδία λόγω των απολειών, δείχνει να είναι η πιο πιθανή αιτία αυτής της απόφασης περί εισβολής στο Κούρσκ. Άλλωστε, σύμφωνα με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, ήδη οι Ουκρανοί έχουν απώλειες 945 στρατιωτικών και 102 τεθωρακισμένων οχημάτων, συμπεριλαμβανομένων 12 αρμάτων μάχης, 17 τεθωρακισμένων οχημάτων, 6 οχημάτων μάχης πεζικού, 67 τεθωρακισμένων οχημάτων μάχης, καθώς και 12 αυτοκινήτων, καθώς επίσης, όπως και είπαμε προηγουμένως, και 2 αυτοπροωθούμενων εκτοξευτών του αντιαεροπορικού πυραυλικού συστήματος Buk M1, αλλά και 3 πυροβόλων πυροβολικού πεδίου. Από τις ρωσικές απώλειες, αυτό που γνωρίζουμε έως τώρα είναι ότι κατέρριψαν ένα επιθετικό ελικόπτερο Kamov 52 και χτύπησαν ένα κομβόι φορτηγών. Σε κάθε περίπτωση, οι επόμενες 48 ώρες θα δείξουν αν οι Ουκρανοί μπορούν να κρατήσουν τα εδάφη που κατέλαβαν ή να προχωρήσουν και παραπέρα, αν και όλα δείχνουν ότι θα γίνει το αντίθετο.